developmental psychology σίγουρα μεταφράζεται αναπτυξιακή ψυχολογία. Όχι εξελικτική. Γιατί η εξελικτική παραπέμπει πιο πολύ και στο Δαρβίνο και στην εξέλιξη του ίδιου. Δεν το έχω μεταφράσει όμως ως αναπτυξιακή ψυχολογία ή αναπτυξιακή υπαρξιακή, γιατί όπως είπα μέσα στο σκεπτικό μου είναι ότι ακριβώς ήθελα να δείξω αυτή την έννοια της εξέλιξης, ότι εξελισσόμαστε κιόλας, με αυτή την έννοια της ανέλυξης. Επομένως χρησιμοποίησα τον όρο εξελικτική, θέλοντας να προσδώσω ένα κάπως λίγο θετικό πρόσημο και στην εξέλιξη και την προσωπική, αλλά θεωρητικά μιλώντας, και θα μπορούσε κανείς να πει εν δυνάμει την εξέλιξη του είδους, εάν δεν με είχε πιάσει πια ο πεσημισμός μου ότι το είδος μας δεν εξελίσσεται τόσο πολύ. Με την έννοια το ότι θεωρώ ότι κάπως ο άνθρωπος αποκτά, εν δυνάμει έχει τη δυνατότητα να αποκτήσει και σαν είδος μια μεγαλύτερη ενσυνειδητότητα. Και υπάρχει αναμφίβολα και ένα πολύ μεγάλο μερίδιο του πληθυσμού που ασχολείται αρκετά σοβαρά και με τις ανατολικές φιλοσοφίες και με το διαλογισμό και με το mindfulness και με όλη αυτή την προσπάθεια κάπως εμείς ως ανθρώπινο είδος να εξελιχθούμε, να εξελίξουμε λίγο κάπως την συνείδησή μας με την ευρύτερη έννοια. Να μπορέσουμε δηλαδή ίσως με αυτή την έννοια του Heidegger να γίνουμε οι ποιμένες της ύπαρξης. Δεν φαίνεται να επιτυγχάνουμε και πολύ από αυτά που ζούμε στο σύγχρονο κόσμο μας. Βέβαια φαίνεται, όπως και στην ατομική μας ζωή, ίσως και στην εξέλιξή μας ως είδος, ότι υπάρχουν ακριβώς και αυτά τα πισωγυρίσματα. Και μπορεί, λέω, να ζούμε κατά κάποιο τρόπο ένα σύγχρονο μεσαίωνα και μπορεί να έρθει λίγο μια φώτιση, ένα enlightenment, μια αναγέννηση, μια άλλη κατάσταση όπου ίσως οι άνθρωποι αρχίζουν, όπως λέω και ελπίζω ότι ίσως και το βλέπω σε νέους ανθρώπους έτσι, και συνειδητοποιούν ότι ρε παιδί μου δεν βγαίνει έτσι σε αυτό το τόσο πολύ ανθρωποκεντρικό μοντέλο, και έχουν αναπτυχθεί και πολλά άλλα μοντέλα, λίγο πιο οικολογικά, λίγο πιο έτσι, οπότε πιθανόν να μην είμαστε εμείς εδώ, σίγουρα όχι εγώ, και να δούμε μια αναγέννηση του είδους, οπότε και ένα μεγαλύτερο προχώρημα, μια μεγαλύτερη συνειδητότητα. Αλλά ναι, γι' αυτό χρησιμοποίησα τον όρο εξελικτική και όχι αναπτυξιακή. Αυτή είναι μία παρατήρηση. Και η άλλη είναι, που ξέχασα να το πω το πρωί, ότι η Άννα Μαρία μου έστειλε κάποια άρθρα σε σχέση με την ερώτηση της Μαρίας Σκουλούρη, σε σχέση με τους μηχανισμούς άμυνας και την ηλικία, στην ηλικία και το φύλο, τα οποία θα σας τα στείλω σαν υλικό για να το έχετε. Οπότε υπάρχουν κάποιες μελέτες που συνδέουν τους μηχανισμούς άμυνας με το φύλο και με την ηλικία. Και ευχαριστώ πολύ την Άννα Μαρία που μου τους έστειλε. Θα το μελετήσω κι εγώ, θα το στείλω να το μελετήσετε κι εσείς. Ωραία. Κατόπιν τούτου να συνοψίσω λοιπόν ότι ακριβώς η προσπάθεια όλη αυτή είναι να συνδέσω τα οντολογικά δεδομένα με τα πιο πολύ, με τα προσωπικά δεδομένα. Επομένως είμαστε ρηγμένοι μέσα στη ζωή με πολλά δεδομένα, τόσο υπαρξιακά οντολογικά δεδομένα, όσο και προσωπικά δεδομένα. Έτσι, ο καθένας μας λοιπόν έχει να αντιμετωπίσει όχι μόνο
όλα αυτά τα θέματα περί θνητότητας, ελευθερίας, ευθύνης, νοήματος, όλο αυτό που έχουμε συζητήσει ως την υπαρξιακή οντολογική ομπρέλα, αλλά ναι, έχει να αντιμετωπίσει και τα πολύ προσωπικά του δεδομένα που έχουν να κάνουν με το DNA του, με το περιβάλλον του, με τα βιώματά του, με τις επιρροές που έχει δεχτεί μέσα από το περιβάλλον και μέσα από τον τρόπο με τον οποίο έχει μεγαλώσει. Πριν προχωρήσω λοιπόν σε αυτό το θεωρητικό κομμάτι, και επειδή τώρα είναι και απόγευμα και σιγά σιγά αρχίζουμε να κουραζόμαστε, θα προχωρήσω σε μια άσκηση. Οπότε, θέλω να κλείσετε τα μάτια σας, να χαλαρώσετε λίγο τις καρέκλες σας, χωρίς να χαλαρώσετε τόσο πολύ ώστε να σας πάρει ο ύπνος. Απλά να πάρετε μια σχετικά άνετη θέση, να αφήσετε τα τετράδια σας, τα μολύβια σας προς το παρόν, να ξεδιπλώσετε τα πόδια σας, αν μπορείτε να τα ακουμπήσετε και τα δύο στο πάτωμα για να είσαστε καλά ηλιωμένοι. Να κουμπίσετε τα χέρια σας πάνω στα πόδια σας, να κουμπίσετε την πλάτη σας, την πλάτη του καθίσματος, να αφαιθείτε λίγο πάνω στην καρέκλα, να κλείσετε τα μάτια σας ή αν νιώθετε άβολα να κλείσετε τα μάτια σας, να εστιάσετε κάπου το βλέμμα σας ή να κατεβάσετε λίγο τα βλέφαρα, να κοιτάτε προς τα κάτω, να αφήσετε λίγο έτσι τις σκέψεις, να πάρετε κάποιες βαθιές αναπνοές, έτσι, εισπνοή, να αφήνουμε την εισπνοή να κατέβει μέχρι κάτω στο στομάχι, να ανέβει το διάφραγμα, να ανοίξει το στήθος, έτσι, να είναι μια βαθιά εισπνοή, να γεμίσουμε αέρα και μετά να τον αφήσουμε, έτσι, να φύγει, να αφήσουμε, να προσπαθήσουμε να αφήσουμε την ένταση να φύγει, την όποια ένταση έχουμε. Και συνήθως πιο πολύ ένταση μαζεύεται στον αυχένα, στο μέτωπο, στο πρόσωπο γενικά. Οπότε έτσι λίγο να χαλαρώσουμε τους μυς του προσώπου, να πάρουμε μερικές βαθιές αναπνοές και ήθελα ο καθένας να αναλογιστεί τα δικά του προσωπικά δεδομένα. Την οικογένειά του, αν μεγάλωσε με παππούδες, με γιαγιάδες, με θείους, θείες, αδέρφια, ξαδέρφια, γονείς. Αλλά και τους δασκάλους. Το σχολείο, τους φίλους. Όλο γενικά τον ευρύτερο κοινωνικό, οικονομικό, πολιτιστικό του περίγυρο. Πώς ήτανε όταν μεγάλωνε. Πώς ήταν η ατμόσφαιρα στο σπίτι. Πώς ένιωθε κανείς. Αν μπορούμε να κάνουμε λίγο επαφή με το πώς ήτανε για μένα αυτά τα χρόνια και πώς τελικά με έχουν διαμορφώσει εμένα αυτά τα βιώματά μου και αυτές οι σχέσεις.
πώς τα αισθάνομαι στο εδώ και τώρα. Πώς είναι για μένα σήμερα όλα αυτά. Πού βρίσκομαι εγώ σήμερα σε σχέση με όλα αυτά τα βιώματα. Παρατηρήστε αν εμφανίζεται κάποιο συναίσθημα, κάποια εικόνα, κάποια αίσθηση. Πώς νιώθω σήμερα για τη ζωή μου, για τα βιώματά μου. Δεν πειράζει αν σας βγει και κάποια συγκίνηση. Πολλές φορές είναι συγκινητικό το να σκεφτόμαστε πώς φτάσαμε εδώ που είμαστε σήμερα. Τι μονοπάτια διαβήκαμε. Τι δυσκολίες αντιμετωπίσαμε. Αν υπήρξαν άνθρωποι που μας συμπαρασταθήκανε, που μας εμπνεύσανε, αν υπήρξαν άνθρωποι που μας πληγώσανε, ουσιαστικά ποιο είναι αυτό το φορτίο που κουβαλάμε.
Εδώ θέλω να είναι ένα ασφαλές πλαίσιο, στο οποίο θα νιώθετε ότι δεν θα υποστείτε κάποια μορφή κριτικής και δεν θα χρειαστεί να μιλήσετε για πράγματα που δεν θέλετε να μιλήσετε ή να μοιραστείτε πράγματα που δεν θέλετε να μοιραστείτε. Και ότι ό,τι μοιραστείτε θα το σεβαστούμε όλοι και θα το ακούσουμε με μια ανοιχτότητα, έτσι όπως συζητάμε για την υπαρξιακή ψυχοθεραπεία, χωρίς να κρίνουμε, χωρίς να ερμηνεύουμε. Ο καθένας έχει το δικό του βίωμα, έχει το δικό του τρόπο με τον οποίο βλέπει τα πράγματα και είναι πολύ πολύτιμος και μοναδικός. Και θέλω όταν είσαστε έτοιμοι να πάρει ο καθένας λίγο χρόνο μόνος του, να γράψει 5 πράγματα ή αν θέλετε έχουμε εδώ πέρα χαρτιά, μολύβια ή όσοι είσαστε διαδικτυακά, αν θέλετε μπορείτε να ζωγραφίσετε κάτι, μπορείτε να γράψετε κάτι, έτσι, για το πώς είναι αυτό το βίωμα, τι αναδύθηκε. Μπορεί να είναι και κάποιες σκέψεις, αλλά είναι ωραίο αν υπάρχουν και κάποια συναισθήματα, κάποιες εικόνες ή κάτι το οποίο έτσι θέλετε κάπως να το κρατήσετε μαζί σας ή να το επεξεργαστείτε. Ήταν πολύ όμορφα όλα όσα φέρατε. Δείχνει ακριβώς και τη δύναμη του βιωματικού, του μοιράσματος και όλα αυτά. Θα μπω σε ένα τελευταίο λίγο θεωρητικό κομμάτι για να προσπαθήσω ακριβώς να ενώσω λίγο τα πράγματα και να παρουσιάσω και αυτό το οποίο έλεγα από την αρχή ότι θα κάνω. Λιγάκι μια υπαρξιακή εξελικτική ματιά στην έννοια των εσωτερικών συγκρούσεων. Αυτό σας υποσχέθηκα, δεν σας το έχω πει ακόμα. Η προσπάθεια λοιπόν ήταν ακριβώς να συνθέσω λίγο τα εξελικτικά και τα υπαρξιακά θέματα για να μπορέσουμε να δούμε λίγο το πώς είμαστε μέσα στον κόσμο. Και έχω ήδη μιλήσει σε ένα βαθμό, οπότε αυτό που εγώ αντιλαμβάνομαι ως εσωτερική σύγκρουση δεν είναι ακριβώς εσωτερική σύγκρουση, είναι αυτά τα δίπολα τα οποία βρίσκονται συνέχεια σε μία διαλεκτική μεταξύ τους και γι' αυτό το έχω ονομάσει διαλεκτικές εντάσεις, έτσι. Γιατί είναι μία ένταση που δημιουργείται ανάμεσα σε αυτούς τους πόλους, σε αυτά τα κομμάτια του εαυτού μας, που συνέχεια με έναν τρόπο τα επαναδιαπραγματευόμαστε. Και τα επαναπραγματευόμαστε νομίζω και κάπου διαφορετικά ανάλογα την ηλικία στην οποία βρισκόμαστε, αλλά ποτέ δεν πάβουν να είναι σημαντικά για μας, είτε είμαστε παιδιά, είτε είμαστε έφηβοι, είτε είμαστε ενήλικες, γιατί έχουν να κάνουν ακριβώς με πολύ βασικά υπαρξιακά μας δεδομένα. Έτσι. Αυτό το κομμάτι της ασφάλειας και της εμπιστοσύνης ή της ανασφάλειας, όλο αυτό που συζητήσαμε ήδη σε σχέση με την αβεβαιότητα και τη ρευστότητα της ζωής και το πώς εμείς τελικά αντιμετωπίζουμε αυτή τη ρευστότητα και την αβεβαιότητα και πώς κινούμαστε ανάμεσα σε αυτό το... Σε άλλες φάσεις της ζωής μας νιώθουμε πιο ασφαλείς και σε άλλες φάσεις της ζωής μας νιώθουμε πιο ανασφαλείς. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, σε άλλες φάσεις μπορεί να νιώθουμε πιο συνδεδεμένοι με τους άλλους και σε άλλες φάσεις να νιώθουμε πιο μόνοι μας και πιο απομονωμένοι. Αλλά και αυτό είναι κάτι που συνέχεια νομίζω το επαναδιαπραγματευόμαστε. Δεν είναι ότι, εντάξει,
είναι καλές οι σχέσεις μου με τους άλλους, τελεία και παύλα. Όχι. Γιατί αυτό είναι συνέχεια σε μια διαδικασία. Είμαστε συνέχεια σε μια διαδικασία. Όπως και η εικόνα του εαυτού μας. Συνέχεια είναι σε μια διαδικασία το πώς βλέπω τον εαυτό μου και πώς κινούμε ακριβώς ανάμεσα σε αυτό το δίπολο της ντροπής, του φόβου, της αμφιβολίας, της ενοχές, τη χαμηλή αυτοεκτίμηση ή κάπως αυτή την αίσθηση της αυτοεκτίμησης και της αυτοπεποίθησης που περιέγραψα και κάπως το πώς χτίζεται. Έτσι, γιατί χτίζεται σταδιακά, αλλά όχι ότι έχει χτιστεί και μετά εντάξει δεν πληρώνεται ποτέ ή δεν μπαίνουμε ποτέ σε αμφιβολίες. Έτσι, και το διαπιστώνουμε πολλές φορές και ας πούμε και στην εικόνα μας ως ψυχοθεραπευτές. Έρχεται κάποια στιγμή και λες, μα τελικά ξέρω τι κάνω. Μπορώ όντως να λέω ότι είμαι ψυχοθεραπευτής, ας πούμε. Πάει καλά το πράγμα. Ιδίως αν υπάρξει κάποιο ρήγμα μέσα σε κάποια ψυχοθεραπευτική σχέση και αρχίσουμε και αμφιταλαντευόμαστε κι εμείς. Μπορώ να το διαχειριστώ, δεν μπορώ να το διαχειριστώ. Και πολλές φορές μπορεί να φτάσει ακόμα και στο κομμάτι του αξίζω, δεν αξίζω. Επίσης πολλές φορές συνέχεια διαπραγματευόμαστε ακριβώς την ανάληψη της ευθύνης και το πώς μπορούμε να διαχειριστούμε τα συναισθήματά μας. Πώς μπορεί να βρεθούμε και σε κάποιες φάσεις που είμαστε πολύ πιο παρορμητικοί και δυσκολευόμαστε λίγο, έτσι, να πάρουμε όλες τις ευθύνες. Βλέπω, ας πούμε, αρκετούς νεαρούς ενήλικες που λέει, μα τώρα είμαι πραγματικά έτοιμη, μας τρομάζει η ενηλικίωση. Είναι δύσκολο πράγμα να είσαι ενήλικας τελικά και να πάρεις όλη την ευθύνη του εαυτού σου και του τι αυτό συνεπάγεται. Οπότε πολλές φορές αφιταλαντευόμαστε και κινούμαστε. Υπάρχει αυτό, ας πούμε, της παλινδρόμησης. Πολλές φορές θέλουμε, εγώ δεν φταίω, δεν είναι δικιά μου ευθύνη αυτό. Έτσι. Βέβαια είναι σημαντικό επίσης να αναλογιζόμαστε πού πραγματικά είναι η δικιά μου ευθύνη και πού είναι το άλλο. Όπως και σε αυτό το κομμάτι της αυθεντικότητας και της αναυθεντικότητας. Οπωσδήποτε, έτσι το έχει πει και ο Σάρτρ που μιλάει για την κακή πίστη, αλλά και ο Χάιντεγκερ με την αναυθεντικότητα. Δεν φαντάζομαι ότι μπορεί να πιστεύει κανείς ότι μπορεί να είμαστε συνέχεια αυθεντικοί. Όλοι έχουμε ανάγκη πολλές φορές να φορέσουμε ένα προσωπείο, να είμαστε κάπως, κάπου. Δεν αισθανόμαστε ακριβώς την ασφάλεια να είμαστε και τελείως ο εαυτός μας. Οπότε πολλές φορές κινούμαστε ανάμεσα σε αυτό το κομμάτι της αυθεντικότητας και το ρίξιμο μέσα στους άλλους. Θυμάμαι, σε ποιο βαθμό όμως κιόλας. Αυτό το ρίξιμο, αυτό το das Mann που λέει ο Χάιντεγκερ. Θυμάμαι και πολλές φορές έτσι μου έρχεται στο νου. Πριν από αρκετά χρόνια το σπίτι μου ήταν πολύ κοντά στην εφορία. Τότε η εφορία της Κηφισιάς ήταν πολύ κοντά στο σπίτι μου. Ευτυχώς τώρα έχει μετακομίσει. Γιατί ήτανε, το πιο συνηθισμένο φαινόμενο ήταν να βγω, να πάρω το αυτοκίνητο, να πάω κάπου ας πούμε και να είναι κάποιος παρκαρισμένος μπροστά στον γκαράζ. Έτσι, οπότε αναγκαστικά έπρεπε να τρέξω στην εφορία, να ψάξω τάδε πινακίδα και ποιος έχει την τάδε πινακίδα για να έρθει να πάρει το αυτοκίνητο να μπορέσω να φύγω. Κάποια φορά λοιπόν, εν τω μεταξύ είχα ακούσει άπειρες. Από το εντάξει μωρέ και αυτό, 5 λεπτά πετάχτηκα, ήταν το σύνηθες, γιατί δικό σου το πεζοδρόμιο ας πούμε, ή ανάλογα, διαφορετικού είδους αντιδράσεις. Κάποια φορά λοιπόν, που μάλιστα βιαζόμουν και πολύ γιατί ήταν τότε που είχε χτυπήσει ο αδερφός μου και ήταν στο ΚΑΤ και ήθελα πολύ να φύγω και απελπισμένη έψαχνα να βρω ποιος είναι και έρχεται κάποιος και πολύ cool μου λέει τα άφησα μου λέει, έτσι δεν κάνουν όλοι. Έτσι δεν κάνουν όλοι.
Και με άφησε πραγματικά άφωνη εκείνη τη στιγμή. Ήταν η πρώτη φορά που δεν είπα πίσω κάτι, γιατί πολλές φορές μπορεί και να τσακωνόμουν έτσι. Και του έλεγα: εντάξει, ρε, γιατί 5 λεφτά στην εφορία, κάνεις ποτέ 5 λεφτά? Πλάκα μου κάνεις, δηλαδή. Δεν τα άφησες για 5 λεφτά. Είμαι εδώ πέρα μισή ώρα και ψάχνω. Εντάξει. Αλλά αυτός μου είπε αυτή την κουβέντα. Εντάξει, μου λέει, πώς κάνεις έτσι? Όλοι έτσι κάνουν. Όλοι έτσι κάνουν. Το έκανα κι εγώ. Αυτή η έννοια του ρηξίματος μέσα στους άλλους, αφού το κάνουν όλοι έτσι, γιατί δεν το κάνω κι εγώ, ήταν εντυπωσιακή για μένα και μου έμεινε μέσα στο μυαλό μου ως μια ένδειξη αυτού που εννοούμε το ρίξιμο μέσα στους άλλους. Γιατί αφού το κάνουν όλοι, είναι ok να το κάνω κι εγώ. Δεν θα μπω στη διαδικασία να σκεφτώ, είναι σωστό, δεν είναι σωστό, εγώ θέλω να το κάνω αυτό. Εμένα να με εκφράζει αυτό. Και αφού το κάνουν όλοι, το έκανα κι εγώ. Και το κουράγιο λοιπόν και το θάρρος της ύπαρξης, η δύναμη της θέλησης και αυτή η παραίτηση, το άφημα, η απόγνωση. Έτσι, πολλές φορές κινούμαστε ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Δεν είναι ότι έχουμε μόνο το ένα, ούτε και μόνο το άλλο. Υπάρχουν στιγμές στη ζωή μας που έχουμε πολύ δύναμη και πολύ κουράγιο και υπάρχουν και στιγμές παραίτησης, που κουραζόμαστε, που θέλουμε να τα καταλήψουμε, που λέμε στα κομμάτια δεν έχει νόημα, τι παιδεύουμε, τι κάνω, τι ράνω. Όπως και αυτό το θέμα του νοήματος δεν είναι κάτι που ποτέ το λύνουμε και το λύσαμε μιας και διαπαντός. Πάντα αμφιταλαντευόμαστε και αναρωτιόμαστε, ανάλογα σε τι φάση βρισκόμαστε. Μα έχει τελικά νόημα η ζωή ή δεν έχει νόημα η ζωή? Τίποτα από όλα αυτά δεν επιλύεται με μία έννοια, όπως θα περίμενε κανείς από μία σύγκρουση. Έτσι, σε μία σύγκρουση περιμένουμε το resolution, υπάρχει μία λύση. Σε αυτά δεν υπάρχει λύση, είναι εκεί. Είναι ακριβώς αυτές οι διαλεκτικές εντάσεις που διαμορφώνονται μέσα από βασικά εξελικτικά θέματα μαζί με τα οντολογικά δεδομένα και δημιουργούν αυτήν την διαλεκτική μεταξύ τέτοιων αντιθετικών δυνάμεων όπως η ανάγκη για σταθερότητα και ασφάλεια με τη συνεχή αλλαγή και την αμοιβαιότητα, η ανάγκη για ατομικότητα και ανεξαρτησία με την ανάγκη αλλά και την επιθυμία, έτσι, για μια σύνδεση με τους άλλους, η ανάγκη για αυτοπεποίθηση και αυτοεκτίμηση με συναισθήματα αμφιβολίας, ντροπής και ανικανότητας, αναξιότητας, και όλα αυτά είναι πράγματα που, όπως είπα, συνέχεια τα διαπραγματευόμαστε και συνέχεια δημιουργούν μια εσωτερική ένταση. Δεν θα μπορούσα να την ονομάσω διαφορετικά. Για μένα είναι εσωτερική. Αυτές είναι κάποιες εντάσεις που είναι μέσα μας. Δεν είναι μόνο το σχετίζεστε. Σίγουρα επηρεάζονται από το σχετίζεστε. Αλλά νομίζω ότι είναι κάτι με το οποίο εμείς συνέχεια είμαστε σε μια επαναδιαπραγμάτευση και, όπως είπα, κάπως διαφορετικά ανάλογα με την ηλικιακή φάση στην οποία είμαστε. Αλλιώς θα διαπραγματευτεί ένα 5χρονο την ανάγκη του για ασφάλεια από ότι ένας 55χρονος. Αλλιώς θα διαπραγματευτεί την ανάγκη του για αυτονομία πάλι ένα μικρό παιδί σε σχέση με έναν ενήλικα, γιατί δεν μπορεί να είναι αυτόνομο. Αλλιώς θα διαπραγματευτεί ακριβώς την αξία του εαυτού του. Επομένως αυτά συνέχεια υπάρχουν μέσα μας
και μας δημιουργούν εντάσεις και συνέχεια τα διαπραγματευόμαστε. Εφόρου ζωής. Δεν επιλύονται. Οπότε βλέπουμε ακριβώς αυτά τα δίπολα, αυτά τα διλήμματα. Για μένα είναι κάπως αυτά τα βασικά, έτσι, που έχει να κάνει με το εγώ και ο άλλος. Πού είμαι εγώ, πού είναι ο άλλος, πού είναι ακριβώς η δικιά μου η ευθύνη και πού είναι η ευθύνη του άλλου. Πώς αποφασίζω. Πολύ σημαντικό νομίζω, ακριβώς πολλές φορές, και νομίζω το φέρνει και ο Σπινέλη αυτό, ότι φυσικά είμαστε ελεύθεροι να αποφασίσουμε ό,τι θέλουμε να κάνουμε. Αλλά πολλές φορές ακριβώς χρειάζεται να αναλογιστούμε η δική μου η απόφαση, τι αντίκτυπο θα έχει στους άλλους. Και ακριβώς πολλές φορές όσο πιο ευαίσθητοι και συνειδητοί άνθρωποι είμαστε, τόσο πιο πολύ μας δυσκολεύει αυτό το ερώτημα. Και τι τελικά, πώς αποφασίζω και τι αποφασίζω και πώς συμπεριφέρομαι απέναντι στους άλλους, πώς συμπεριφέρομαι απέναντι στα ζώα, έτσι, γιατί το άλλος για μένα δεν έχει μόνο την έννοια του προσώπου του ανθρώπου, στον άλλον άνθρωπο, μπορεί να είναι και στη φύση. Πώς είμαι εγώ σε σχέση με το άλλο που είναι απέναντί μου, οτιδήποτε είναι αυτό που είναι απέναντί μου. Και φυσικά πού είναι η ελευθερία μου, πού είναι η ασφάλειά μου, πόση ελευθερία είμαι διατεθειμένη να θυσιάσω για να νιώθω ασφαλής. Το είδαμε πολύ ωραία στον COVID αυτό. Πάνω σε αυτό το κομμάτι ακριβώς πειραματίστηκαν. Έτσι. Πόση ελευθερία ήμασταν διατεθειμένοι να θυσιάσουμε για να νιώθουμε ασφαλείς. Η ασφάλεια είναι πολύ πρωταρχικό ζητούμενο. Έτσι. Και πάρα πολλές φορές είμαστε πολύ διατεθειμένοι να θυσιάσουμε την ελευθερία μας για να νιώθουμε ασφαλείς. Επομένως υπάρχει εκεί ένα μεγάλο δίπολο. Τι κάνω, τι διαλέγω τελικά. Όπως φυσικά και το δίπολο αξίζω, ντρέπομαι, φοβάμαι, αμφιβάλλω, που επίσης είναι κάτι στο οποίο πιστεύω ότι αισθάνομαι μάλλον ότι υπάρχει μια κοινωνικοπολιτική τάση, αν να μην πω μεθόδευση και φανώ ότι έτσι, στο να δημιουργηθεί πολύ φόβος. Γιατί όταν ακριβώς ζούμε υπό το καθεστώς του φόβου, είμαστε και διατεθειμένοι ακριβώς να αφήσουμε ελευθερία ή να μπούμε σε αυτό το ότι συνεικνωνόμαστε, φοβόμαστε. Ο φόβος δεν μας αφήνει να ανοιχτούμε απέναντι στα πράγματα. Είμαστε πιο διαχειρίσιμοι. Αυτό επιδιώκει και ένας γονιός όταν τιμωρεί το παιδί του. Έτσι. Να το διαχειριστεί. Και πώς το διαχειρίζεται συνήθως? Μέσα από το φόβο και την ντροπή. Είναι τα δύο βασικά. Ντροπή και φόβο. Δεν είσαι καλό παιδί, δεν είσαι αυτό, δεν αξίζεσαι. Επομένως είναι ένα μεγάλο στοίχημα εκεί. Πόσο πολύ φοβόμαστε, πόσο πολύ ντρεπόμαστε, πόσο πολύ νιώθουμε ότι αντέχουμε και ότι αξίζουμε, πόση αυτονομία αντέχουμε και πόσο μεγάλη είναι η ανάγκη μας για σύνδεση. Στο βαθμό που πλέον υπάρχει αυτό κομμάτι εξάρτησης, δεν μπορώ να κάνω χωρίς. Ή μπορώ να είμαι μόνη μου. Μπορώ να περάσω καλά με τον εαυτό μου, αλλά μ' αρέσει. Είναι μια επιλογή το να είμαι με έναν άνθρωπο ή να είμαι σε μια ομάδα. Δεν είναι μέσα από την ανάγκη μου να ανήκω, μέσα από την ανάγκη μου να έχω προστασία, μέσα από την ανάγκη μου να είμαι αρεστός, μέσα από οτιδήποτε. Έτσι. Και γι' αυτό για μένα είναι πολύ σημαντική και αυτή εν μέρει αυτή η έννοια της ατομικότητας.
Έτσι, χρειάζεται να μπορούμε να είμαστε αυτόνομες οντότητες που μπορούν να σταθούν ως τέτοιες, μοναδικές και διαφορετικές. Έτσι. Και ταυτόχρονα να μπορούμε βέβαια να σεβόμαστε και να είμαστε αλληλοσυνδεδεμένοι, γιατί αναγνωρίζουμε ακριβώς ότι είμαστε μέσα στον κόσμο. Οι πράξεις μας έχουν συνέπειες για τους άλλους, όπως και οι πράξεις των άλλων έχουν συνέπειες απάνω σε εμάς. Σε έναν κοινό κόσμο κατοικούμε. Άλλο αυτό όμως και άλλο το να μην μπορώ να τα καταφέρω μόνο. Έτσι. Οπότε αυτά θεωρώ ότι είναι οι συγκρούσεις μας, που δεν τις βλέπω ακριβώς, δεν χρησιμοποιώ τη λέξη σύγκρουση, γιατί η έννοια σύγκρουση στο δικό μου το μυαλό τουλάχιστον, όπως την φέρνει η ψυχοδυναμική, επιζητεί μια επίλυση της σύγκρουσης. Αλλά δεν νομίζω ότι αυτά ποτέ επιλύονται. Απλά συνέχεια τα διαπραγματευόμαστε. Και το ερώτημα εξακολουθεί να είναι πόσο συνειδητά τα διαπραγματευόμαστε. Και πόσο πολύ μπορούμε πραγματικά να σταθούμε σε αυτό και να πούμε ναι, αυτή τη στιγμή έχω ανάγκη για ασφάλεια, ρε παιδί μου. Ναι, θα θυσιάσω ένα κομμάτι της ελευθερίας μου. Ναι, μου είναι σημαντική η γνώμη των άλλων. Άρα αυτό, εκείνο, έτσι, ναι, ωραία. Τίποτα δεν κακό, τίποτα δεν ντροπή. Είμαστε ανθρώπινα όντα. Έχουμε αυτές τις ανάγκες. Και σε άλλες φάσεις μπορούμε να νιώθουμε ότι αντέχουμε. Και δεν χρειαζόμαστε. Okay. Θέλω λοιπόν να πάρετε λίγο χρόνο πάλι. Και να σκεφτείτε εσείς. Πού βρίσκεστε σε αυτά τα διλήμματα. Πώς αντιλαμβάνεστε τον εαυτό σας σήμερα. Πού στέκεστε σήμερα. Τι διαλέγετε σήμερα. Πώς βλέπετε τον εαυτό σας. Τι απαντάτε σε αυτά. Ωραία. Οπότε θέλω να το ανοίξω λίγο στην ομάδα. Δεν είναι υποχρεωτικό, όποιος θέλει μπορεί να φέρει κάτι σε σχέση με την άσκηση που κάναμε τώρα. Κάποια σκέψη, κάποιο συναίσθημα, αλλά μπορεί να είναι και κάποια ερώτηση γενικώς, ίσως μία ανατροφοδότηση του πώς είναι όλο αυτό για σας, τι σκέφτεστε, τι αισθάνεστε, τι θα θέλατε να μοιραστείτε. Ναι. Εγώ. Λοιπόν, κάπως λοιπόν στη Διάδα είδαμε κάποιες συνδέσεις, κάποια μοτίβα που μας βγήκανε. Για αρχή ένα που εντόπισα σε μένα τουλάχιστον, δεν ξέρω αν μπορεί αν είναι κάτι που συνδέεται και στους άλλους, κάπως μια σύνδεση του πρώτου με το τρίτο δίπολο και το δεύτερο με το τέταρτο. Δηλαδή, το εγώ άλλος με το αξίζω και ντρέπομαι αμφιβάλλω. Σε μένα βγήκε αντιστρόφως ανάλογα. Δηλαδή, όσο πιο εγώ, όσο πιο κοντά είμαι στο εγώ, τόσο περισσότερο ντρέπομαι και αμφιβάλλω. Και το αντίθετο, όσο πιο πολύ αξίζω, τόσο περισσότερο κινούμε προς τον άλλον. Οπότε, ίσως σκέφτομαι εγώ, αν νιώθουμε ότι αξίζουμε και και είμαστε καλά, έχουμε μια αυτοεκτίμηση, ότι είμαστε και πιο ανοιχτοί και πιο έτοιμοι να προσεγγίσουμε και τον άλλο. Ενώ αλλιώς να κλεινόμαστε στον εαυτό μας. Και πάλι στα άλλα δύο δίπολα, ελευθερία, ασφάλεια και αυτονομία, εξάρτηση, ότι κάπως το ένα συνδέεται με το άλλο. Δηλαδή η ελευθερία με την αυτονομία και η ασφάλεια με την εξάρτηση, και μπορεί να θυσιάζουμε το ένα, ίσως το δεύτερο, η ελευθερία, ασφάλεια, να είναι πάμε πάλι. Ίσως το τέταρτο, η αυτονομία, εξάρτηση, να είναι ο τρόπος που μπορεί να διεκδικούμε την ελευθερία και την ασφάλεια. Δηλαδή με το να μαζεύουμε πολλή αυτονομία, σαν να διεκδικούμε την ασφάλειά μας.
ή με το να εξαρτώμαστε την ελευθερία μας, ή με το να εξαρτώμαστε πάρα πολύ, να προσπαθούμε να αποκτήσουμε περισσότερη ασφάλεια. Μια τέτοια σύνδεση. Ναι, ίσως. Ωραία. Μου έλειψε λοιπόν στους 4 αυτούς άξονες, μου έλειψε η σωματική διάσταση. Βέβαια αφορά στο εγώ, αλλά κάπως τα σύνδεσα με τις διαστάσεις της Van Dorsen, και ενώ το προσωπικό, κοινωνικό και το πνευματικό μου ήταν πολύ ξεκάθαρα, το σωματικό μου έλειψε, γιατί σκέφτηκα ότι όλες αυτές οι ποιότητες και αυτές οι διαλεκτικές, ας πούμε, σχέσεις και όχι συγκρούσεις, και πολύ μου άρεσε αυτό, το ότι δεν είναι συγκρουσιακό αλλά διαλεκτικό, έχουν να κάνουν πάρα πολύ και με τη σωματική μας διάσταση, το πώς εμείς βιώνουμε την εμπειρία, πώς εμείς βιώνουμε όλες αυτές τις ποιότητες σε σχέση με τη σωματική μας κατάσταση και συνθήκη κάθε φορά, σε κάθε ηλικία ή σε κάθε αδυναμία. Πολύ σημαντικό. Ναι. Από μια μεριά καλά έκανε και σου έλειψε, αλλά αυτό πραγματικά ίσως προσπαθώ, ίσως δεν φαίνεται τόσο ξεκάθαρα, μπορεί να είναι κάτι που μπορεί να χρειάζεται και εγώ να το δείξω λίγο πιο ξεκάθαρα μέσα σε αυτό, το ότι ακριβώς αυτά ανάλογα με την ηλικία και προφανώς και ανάλογα και με τη σωματική διάσταση, που η σωματική διάσταση περιλαμβάνει ακριβώς και την νοητική μας εξέλιξη, είναι ένα σημαντικό κομμάτι της σωματικής μας διάστασης. Τα διαπραγματευόμαστε διαφορετικά, ανάλογα με την ηλικία ακριβώς και ανάλογα με το πώς είμαστε. Έτσι, γιατί φυσικά, και συζητάγαμε στο διάλειμμα, σε σχέση με την ηλικία, έτσι, ότι όταν κανείς φτάσει στα 90, πλέον είναι ξανά σε μια κατάσταση εξάρτησης, αναγκαστικά. Διότι η σωματική του διάσταση δεν το επιτρέπει να είναι ο αυτόνομος άνθρωπος που ίσως έχει συνηθίσει να είναι, και αυτό μάλιστα είναι μια πάρα πολύ δύσκολη επαναδιαπραγμάτευση. Έτσι. Τουλάχιστον εγώ αυτό ζω με τη μητέρα μου, ότι για εκείνη είναι πάρα πολύ δύσκολο όλο αυτό. Το ότι ξαφνικά έχει χάσει την αυτονομία της και δεν μπορεί να κάνει τα πράγματα που έκανε. Επομένως, αναμφίβολα η σωματική διάσταση είναι πολύ σημαντική σε όλα αυτά τα διλήμματα και σε όλα αυτά τα δίπολα, έτσι, και το πού στεκόμαστε. Αλλά ίσως δεν φαίνεται πολύ ξεκάθαρα μέσα σε αυτά τα δίπολα που έχω. Να προσθέσω κάτι σε αυτό. Φέρνει ένα πολύ ωραίο παράδειγμα ο Ξηροπαΐδης αυτό, ότι συμβαίνει και στη διάρκεια της ζωής μας. Δηλαδή, χρειάζεται να λερωθούν τα γυαλιά μας, λέει, για να συνειδητοποιήσουμε ότι θα φοράμε τα γυαλιά μας εκείνη τη στιγμή. Εμένα μου φέρει πάρα πολύ το παράδειγμα αυτό, ότι πέρυσι που σπάσα το πόδι μου, ας πούμε, χρειάζεται να διαπραγματευτώ πάρα πολλά πράγματα, τα οποία δεν ήταν η συνθήκη της ζωής μου πριν. Έπρεπε να ζήσω με αυτή την αναπηρία για ένα διάστημα, να επαναδιαπραγματευτώ την καθημερινότητά μου. Οπότε δεν έρχεται μόνο ηλικιακά, μπορεί να έρθει από ένα ρίξιμο. Πολύ σωστά, Θανάση, και γι' αυτό και χθες που μιλήσαμε λίγο για το ενσώμα, σήμερα έχω χάσει και τη σήμερα, που μιλήσαμε για το ενσώματο, έτσι, πιο λίγο, αγγίξαμε. Φυσικά το σώμα μας αρχίζει να μας γίνεται θέμα όταν ακριβώς συμβεί κάτι. Όταν όλα κυλάνε ρολόι, είναι ok. Αλλά άμα σπάσουμε το πόδι μας, ξαφνικά το σώμα μας, έτσι, και αυτή η σωματική διάσταση, μας φέρνει σε μια αφύπνιση, σε μια εγρήγορση. Κάτι εκεί υποφέρει, κάτι εκεί πονάει, και μην ξεχνάμε ότι τα ψυχοσωματικά είναι κατεξοχήν παράδειγμα τέτοιο. Δεν ακούμε τον εαυτό μας, δεν τον ακούμε, μέχρι που όντως οδηγούμαστε σε μια δυσκολία σωματική, και πολλές φορές αυτό είναι αυτό που θα μας αφυπνίσει. Άννα.
Ευχαριστώ. Και κάπως έτσι θέλω να ξεκινήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για σήμερα. Ήταν πάρα πολύ, έτσι, πολύ συγκινητικά για μένα και κουνήθηκα αρκετά εσωτερικά. Θα την ονομάσω λίγο έτσι μια μέρα της ντροπής μου πήγε. Αναδείχθηκε πάρα πολύ αυτό το συναίσθημα για μένα σήμερα. Και ήρθα σε επαφή και ήταν δύσκολο και είναι ακόμα, αλλά είμαι και ευγνώμων. Και θα ήθελα νομίζω ότι κάπως την ξέρω την απάντηση, αλλά νομίζω μου δημιουργείται μια ανάγκη να ξανακούσω κάποια πράγματα. Αν θέλετε να σχολιάσετε πάνω στην εσωτερική ασφάλεια και στο χτίσιμο αυτής. Λίγο τα αυτιά μου θέλω να ακούσω λίγο παραπάνω γι' αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι ακριβώς αυτή είναι μια υπαρξιακή κατάσταση μέσα στην οποία είμαστε. Είναι και αυτό ένα υπαρξιακό δεδομένο. Ότι είμαστε σε μια συνεχόμενη πάλη. Παλεύουμε. Πολύ ωραία το έφερες. Έτσι. Και παλεύουμε ακριβώς με όλα αυτά τα δύσκολα κομμάτια. Με την ντροπή μας, με τις αμφιβολίες μας, με τις δυσκολίες μας, με όλα αυτά τα εμπόδια και τα υπαρξιακά, τη θνητότητα, το χρόνο, τη φθορά και με όλα αυτά που έχουμε πάλι μάθει, έτσι, και για τα οποία κάπως είναι artificial ντροπή και δεν υπάρχει κάποιος πραγματικός λόγος για τον οποίο θα έπρεπε να παλεύουμε, αλλά παλεύουμε. Έτσι. Γι' αυτό, αν είδατε αυτό που έγραψα, αξίζω που υπάρχω. Δεν το έγραψα σκέτο, αξίζω. Γιατί τουλάχιστον εγώ έχω δει πάρα πολλές φορές ανθρώπους στο γραφείο μου που έρχονται και νιώθουν ότι δεν αξίζουν που υπάρχουν. Καν. Και χρειάζεται να αποδείξουν ότι αξίζει να υπάρχουν. Και για μένα αυτό είναι συγκλονιστικό. Ότι μπορεί να χρειάζεται να αποδείξει κάποιος ότι αξίζει που υπάρχει. Και για μένα επίσης ο υπαρξισμός έχει ένα μέρος αυτής της ανακούφισης. Με την έννοια του ότι όλοι εκ των ουκ άνευ αξίζει που υπάρχουμε. Είμαστε εδώ και όπως λέει πολύ όμορφο ο Eric Ray, είμαστε ένα θαύμα. Είναι ένα θαύμα το ότι είμαστε εδώ. Είναι ένα θαύμα ότι υπάρχει αυτός ο πλανήτης Γη. Διαβάζουμε τώρα ότι υπάρχουν και παράλληλα σύμπαντα. Μπορεί να υπάρχουν και άλλοι πλανήτες Γη. Αντίστοιχοι πλανήτες που να έχουν τη δυνατότητα να έχουν ζωή. Μπορεί βέβαια να είναι και άλλες μορφές ζωής, έτσι, και όχι αυτή ακριβώς όπως την γνωρίζουμε εδώ, αλλά τέλος πάντων είναι ένα θαύμα ότι υπάρχει αυτός ο πλανήτης και υπάρχει και ένα θαύμα ότι υπάρχουν ανθρώπινα όντα. Όντα γενικώς και ανθρώπινα όντα ειδικώς. Και ακόμα πιο ειδικώς το συγκεκριμένο όνει. Είμαι εγώ, εσύ, ο ένας, ο άλλος. Είναι ένα θαύμα. Και δεν θέλω να αγχώσω κανέναν, αλλά πολλές φορές όταν ακριβώς είμαστε έγκυος, αν αναλογιστούμε τι θαυματουργή διαδικασία είναι αυτή, πώς ένα σπέρμα και ένα οάριο βρίσκονται μαζί και αρχίζουν και πολλαπλασιάζονται και τι γίνεται μέσα σε αυτόν τον πολλαπλασιασμό και πόσο ευγνώμονες θα έπρεπε ουσιαστικά να είμαστε για το γεγονός ότι γεννιέται ένα υγιές βρέφος που εμείς το θεωρούμε δεδομένο.
Όμως είναι ένα θαύμα της φύσης, εάν το σκεφτεί κανείς στην ουσία του. Έτσι. Και εμείς νιώθουμε ότι πρέπει να αποδείξουμε ότι αξίζει που υπάρχουμε. Αυτός είναι ο παραλογισμός. Έτσι. Έχει δημιουργηθεί ένα θαύμα εκεί και το πλάσμα αυτό που είναι το θαύμα νιώθει ότι δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Έτσι. Οπότε παλεύουμε πάρα πολλές φορές με πολλά πράγματα τα οποία δεν χρειάζεται να παλεύουμε. Δεν θα χρειαζόταν να παλεύουμε εάν ακριβώς μπορούσαμε να τα δούμε μέσα από μια λίγο άλλη οπτική. Αλλά ναι, η ανθρώπινη κατάσταση είναι τέτοια, όπως είπα, που ακριβώς γεννιόμαστε μέσα σε ένα κόσμο ο οποίος είναι εντορή. Και αναπόφευκτα αλλάζει συνέχεια. Οπότε αυτή η αλλαγή αναπόφευκτα δημιουργεί μια μεγάλη αβεβαιότητα του πώς θα είναι το αύριο. Και το αύριο μπορεί να είναι διαφορετικό από ό,τι το γνωρίζουμε σήμερα. Αυτό είναι μια πραγματική αγωνία. Έτσι. Γιατί στην ουσία δεν υπάρχουν οι βεβαιότητες. Από την άλλη μεριά όμως, ακόμα και μέσα σε αυτό το αβέβαιο που είναι η ζωή, εμείς πορευόμαστε. Και χρειάζεται να πορευόμαστε. Έτσι. Οπότε το να υπάρχει η υπαρξιακή αγωνία είναι λογικό. Το να υπάρχει η νευρωτική αγωνία, όμως, αυτό θα μπορούσε να λείπει. Έτσι. Θα μπορούσε να είναι λίγο διαφορετικό. Η νευρωτική αγωνία που έρχεται μέσα από το να μην κάνω λάθος, ας πούμε, που συζητήσαμε. Εντάξει, δεν έγινε. Εκτός αν το λάθος είναι θανατηφόρο, έτσι. Έκανα λάθος υπολογισμό και έπεσα στο κενό. Ναι, το λίγο μεγάλο λάθος. Και δεν διορθώνει. Οπότε, όντως, εάν κινδυνεύει η σωματική μου διάσταση και η ύπαρξή μου αυτή καθεαυτή, και εκεί είναι ακριβώς και στην ψυχοθεραπεία, που πλέον είναι κάπως διαφορετικά τα πράγματα όταν ο άλλος κινδυνεύει. Έτσι. Οπότε αν έρθει στο γραφείο μας και πει, ξέρεις, εγώ σκέφτομαι να αυτοκτονήσω, και όχι μόνο σκέφτομαι να αυτοκτονήσω, αλλά έχω και ένα πιστόλι στο γραφείο μου, θα παραβιάσουμε τον κώδικα δεοντολογίας περί εχεμήθειας. Θα γίνουμε καταυθυντικοί, θα γίνουμε παρεμβατικοί, γιατί κινδυνεύει η ζωή του. Οπότε εκεί δεν τίθενται τέτοιου είδους ερωτήματα, έτσι. Αλλά σε πάρα πολλές άλλες περιπτώσεις, όπου πραγματικά θέλουμε, νιώθουμε ότι πρέπει όλα να τα ελέγχουμε και όλα να τα ξέρουμε και όλα να τα καταλαβαίνουμε και να είμαστε τέλειοι, αυτό που συζήτησα περί τελειότητας, άλογο μεγάλο κουσούρι και αυτό. Από πού και ως πού μπορεί ποτέ ο άνθρωπος να υπάρξει ένα τέλειο πλάσμα? Να υπάρξει ένας γονιός που δεν κάνει λάθη. Να υπάρξει ένας άνθρωπος γενικός που δεν κάνει λάθη. Αδύνατο. Άρα το να παλεύουμε με πράγματα τα οποία είναι ανούσια και μη πραγματοποιήσιμα, για μένα είναι κρίμα. Το να παλεύουμε για τα ουσιώδη, οκ. Αναγκαστικά θα παλέψουμε για τα ουσιώδη. Οπότε η δικιά μου η προσπάθεια συνήθως και μέσα από αυτό το πούμε το μοντέλο είναι ακριβώς το να προσπαθήσουμε να αντιληφθούμε ποια είναι τα ουσιώδη και ποια είναι τα επίκτητα.
ποια είναι αυτά που έχουμε κληρονομήσει, γονιδιακά ή περιβαλλοντολογικά. Έτσι, γιατί σίγουρα μπορεί να υπάρχουν και γονιδιακές καταβολές σε πολλά πράγματα. Οπότε παλεύουμε εκεί με κάποια πράγματα που είναι δύσκολα, έτσι, και είναι η κληρονομιά μας. Αλλά στο βαθμό ακριβώς που μπορούμε να αντιληφθούμε την κληρονομιά μας, να μπορέσουμε κάπως να τη διαχειριστούμε, να την αγκαλιάσουμε και αυτή και να δούμε okay, τι θα κάνω εγώ τώρα με αυτό που μου έχει προκύψει στη ζωή μου, πώς θα πω αυτό. Απαντάω καθόλου σε αυτό που θέλεις, αλλά ναι. Και με το παραπάνω, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Ορίστε. Και με το παραπάνω, ευχαριστώ. Παρακαλώ, παρακαλώ. Κάποιος άλλος, κάτι άλλο? Να κοιτάμε και το χρόνο, γιατί είμαστε και χρονικά μετά, Αυτός ο χρόνος που μας κατατρέχει. Ας πούμε. Φοβερό πράγμα. Εδώ. Μπράβο, είναι σκοτεινά εκεί πίσω, δεν βλέπω. Για τους στήλους Παύλος, η αλήθεια είναι αυτό βγαίνει και λίγο από όλη την παρουσίαση που κάνατε και η αλήθεια βγαίνει ίσως και λίγο από τις δικές μου εμπειρίες. Και λίγο σε όλη την παρουσίαση σήμερα λίγο έτσι πήγε μου μεγαλούσε το αυτή. Νιώθω ότι λίγο έχουμε εγκαταλείψει τον άνθρωπο και αυτό το λέω έτσι σε ένα κοινωνικό επίπεδο. Και λίγο έχουμε παραμελήσει τη φύση του λίγο για να βάλουμε στη θέση κάτι αισθητικά πιο ευχάριστο. Και λίγο με όλα αυτά τα δίπολα, με όλα αυτά τα στάδια εξελικτικά, τα οποία έχουν κάτι όμορφο και άσχημο, λίγο αυτό ένιωθα. Μπορεί να μην είναι ευχάριστα κάποια από αυτά που φέρατε, αλλά είναι αληθινά. Και λίγο με αυτή τη σκέψη φέρνω. Λίγο ακουμπάει έτσι κάτι λίγο πιο προσωπικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Νομίζω πως αυτό ήταν για μένα με αυτό που φέρνει υπαρξιακή προσέγγιση. Ότι είναι αληθινά αυτά. Φέρνει κάποιες αλήθειες, που είναι βέβαια και δύσκολες αλήθειες ταυτόχρονα. Νομίζω ότι ο Βαγγέλης είχε πει κάποια στιγμή «It's no fun». Ναι. Δεν έχει πολύ πλάκα όταν ασχολιόμαστε με τα ουσιώδη και με τα σημαντικά και με τα σοβαρά, αναμφίβολα. Από την άλλη μεριά όμως πολλές φορές μπορεί να είναι και πολύ ανεβαστικά με μια έννοια, έτσι, γιατί ακριβώς ασχολούμαστε, δεν μπορώ να βρω τη σωστή λέξη, ανεβαστικά τώρα, ναι. Καταλαβαίνετε όμως θέλω να πω, έτσι, γιατί ακριβώς ασχολούμαστε με τα ουσιώδη, αυτά είναι τα ουσιώδη της ζωής. Και το αντιλαμβανόμαστε, υπάρχει αυτή η ικανότητα να αντιληφθούμε τι είναι το ουσιαστικό και τι όχι. Δυστυχώς εκεί έξω γενικώς μιλάμε για το φαίνεστε. Οπότε είναι ωραίο ακριβώς όταν μπορούμε να βρεθούμε άνθρωποι που ενδιαφέρονται όχι μόνο για το φαίνεστε, έτσι, αλλά και για την ουσία των πραγμάτων. Για μένα αυτό φέρνει ο επαξισμός. Παρόλο που δεν έχει πλάκα. Υπάρχει κι άλλο χέρι εκεί. Εγώ κάπως αισθάνομαι ότι όλα τα δίπολα είναι ταυτόχρονα και φάσματα που ανά πάσα στιγμή μπορεί να βρισκόμαστε σε μία από τις άπειρες ενδιάμεσες θέσεις και εγώ κάπου εκεί βρίσκω τον εαυτό μου. Ότι τα δίπολα... με ακούσατε, είναι το... Το είπα πολύ χαμηλόφωνα. Για πες το ξανά. Ωραία.
Λέω, κάπως αισθάνομαι ότι όλα αυτά τα δίπολα είναι ταυτόχρονα και φάσματα που ανά πάσα στιγμή μπορεί να βρισκόμαστε σε μία από τις άπειρες ενδιάμεσες θέσεις. Και εγώ κάπως έτσι, ας πούμε, βρίσκω τον εαυτό μου, την αίσθηση τώρα στο κλείσιμο. Δίπολα και φάσματα ταυτόχρονα. Δεν ξέρω, δική μου αίσθηση κάπως. Οπότε, ποια είναι η αίσθηση με την οποία φεύγεις? Ότι τα δίπολα είναι ταυτόχρονα και φάσμα, με άπειρες ενδιάμεσες θέσεις. Αυτό κάπως. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω γιατί μας ταξιδέψατε. Κάναμε ένα μεγάλο ταξίδι σίγουρα και στο παρελθόν και στο τώρα. Έχω μια πολύ όμορφη ζεστασιά. Και αυτό που ήθελα να πω είναι ότι ίσως και από τα ταιριάζει και με αυτό που είπε η Θεόνη, ότι είναι και από το τέρας που είπατε και το πρωί, που όλοι έχουμε ελληνικά, αλλά ότι έχουμε μια αμφιθυμία, ότι δεν είμαστε μόνο ένα χρώμα. Είμαστε πολλά. Και ότι είναι όλα υπέροχα ανθρώπινα. Οπότε θα έχουμε μια διστασιά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Share screen. Πώς το κάνω? Σας ευχαριστώ. Καλά. Λοιπόν, ωραία. Θα κλείσω λοιπόν με ένα ποίημα. Θα κάνω κι εγώ, πώς το λένε, θα κοπιάρω τον Αλέξη. Και θα σας αποχαιρετήσω με ένα ποίημα. Της Δημουλά. Σαν να διάλεξες. Και θα διαβάσω μονάχα το τελευταίο κομμάτι. Σπάνια να ψωνίσω, γιατί εκεί σου λένε διάλεξε. Είναι ευκολία αυτή ή πρόβλημα? Διαλέγεις και μετά πώς το σηκώνεις το βάρος το ασήκωτο που έχει η εκλογή σου. Ενώ εκείνο το έτυχε τι πούπουλο στην αρχή. Γιατί μετά σε γονατίζουν οι συνέπειες. Ασήκωτες κι αυτές. Κατά βάθος είναι σαν να διάλεξες. Το πολύ να αγοράσω λίγο χώμα. Όχι για λουλούδια, για εξοικείωση. Εκεί δεν έχει διάλεξη. Εκεί με κλειστά τα μάτια. Υπαρξιακότατο πάντως. Ναι, υπαρξιακότατο. Ίσως γι' αυτό ακριβώς είναι και το ένα μόνο σίγουρο στη ζωή, μέσα σε όλη αυτή την αβεβαιότητα, τη ρευστότητα, την οποία περιγράψαμε, υπάρχει μόνο μία βεβαιότητα, η οποία ακριβώς είναι και αυτή την οποία αρνούμαστε περισσότερο από όλες. Η βεβαιότητα του τέλους. Και όταν ακριβώς αρχίζουμε και αντιλαμβανόμαστε, και για μένα επίσης υπαρξιακή προσέγγιση έχει, λέει, μας αφυπνίζει.
Η ζωή δεν είναι για πάντα. Αυτό το θαύμα δεν θα κρατήσει για πάντα. Έτσι, είμαστε περατά όντα. Μπορεί και ο πλανήτης Γη να είναι περατός. Επομένως, είναι πολύ σημαντικό το τώρα. Και τι κάνουμε τώρα. Πώς ζω τη ζωή μου τώρα. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να αναρωτιόμαστε. Πιστεύω. Έτσι. Και να ζούμε ακριβώς με λίγο περισσότερη επίγνωση. Το πώς θέλω να ζήσω τελικά. Αυτή τη μία και μοναδική από όσο γνωρίζουμε ζωή. Που είναι απρόβλεπτη και δεν ξέρουμε και ακριβώς πότε είναι η ημερομηνία λήξης. Έτσι, οπότε με αυτές τις λίγες σκέψεις να σας αφήσω, να σας ευχαριστήσω και πάλι και όσοι είστε στο υπηρετικό θα ανταμώσουμε ξανά την Δευτέρα για τις ευχές, τα Χριστούγεννα.